Ευλογητός ο Θεός ημών πάντεν ήκαιη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλείμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, Κύριο Θεός με μεγαλύνθη σφόδρα. Εξομολόγησιν και μεγαλοπρέπειαν ενεδίσω αναβαλόμενος φως ως ημάτιον. Εκτείνω των ουρανών ως ιδέριν, ώστε γάζον εν είδαση τα υπερώ αυτού. Ο τυθείς νέφη την επίβασιν αυτού, ο περιπατών επιπτερίγων ανέμων. Ο ποιόν τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρος φλόγα. Ο θεμελιών την γην επί την ασφάλιν αυτή σου κληθήστε εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσσος ως ημάτιον το περιβόλαιον αυτού επί των ωραίων στήσονται ύδατα. Από επιτιμήσεως σου φεύξονται, από φωνής βροντίσου δηλιάσουσι. Αναβαίνουν συν όροι και καταβαίνουν συν παιδεία εις τόπων ον εθεμελίωσης αυτά. Όριον έθου ου παρελεύσονται, ουδέ επιστρέψουσι καλύψε την γην. Ο εξαποστέλων πηγάς εμφάραγξιν αναμέσων των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ποτιούσι πάντα τα θηρία του αγρού προσδέξονται ον αγρείς δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει εκ μέσου των πετρών δώσου συμφωνήν. Ποτίζουν όροι εκ των υπερών αυτού, από καρπού των έργων του σου χορταστήσεται η γη. Ο εξανατέλων χόρτων της κτίνεση κυκλώνει τη δουλεία των ανθρώπων, του εξαγαγήν άρτων εκ της γης και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου. Του ηλαρίνε πρόσωπον εν ελαίο και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέδρη του Λιβάνου ως εφύτευσας εκεί στρουθία ενωσεύσουση του Ερουδιού, η κατοικία ηγείται αυτών. Όρητα υψηλά της ελάφης, πέτρα καταφυγή της λαγωής, επίσης σελήνην εις καιρούς. Ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού έθου σκότος και γένετο νίξ, εν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκύμνη οριόμενη του αρπάσει και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήχθησαν και εις τας μάνδρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσεται άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασίαν αυτού έως εσπέρας. Όσε μεγαλυνθεί τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίσης, επληρώθη η γη της κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος εκεί ερπετάουν και στην αριθμός. Ζώα μικρά με τα μεγάλων εκεί πλοία διαπορεύονται, δράκων ούτως εν ονέπλαστας εμπέζειν αυτή. Πάντα προς προσδοκώσει δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρον, δόντος σου αυτής συλλέξουσιν. Ανοίξαντός σου την χείρα τα σύμπαντα πληστίζονται Χριστότητος, αποστρέψαντος δε το πρόσωπον τα ταραχθήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσι και εις τον πουν αυτών επιστρέψουσι. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και κτιστήσονται και ανακαινείς το πρόσωπον της γης. Ή του η δόξα Κυρίου εις τους αιώνας, εφρανθήσετε Κύριος επί της έργης αυτού. Επιβλέπουν επί την γην και ποιόν αυτήν τρέμεινο, απτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο το Κυρίο εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου εις υπάρχω, ειδυνθεί αυτό η διαλογή μου. Εγώ δε εφρανθήσομαι επί το Κυρίο, εκλείπει εν αμαρτωλή από της γης και άνομοι ώστε μην υπάρχειν αυτούς. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον. Ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού έθου σκότος και γένε τον ύξο, σε μεγαλύνθη το έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίσης. Σας δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Η ελπίσιμον Κύριε, δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σήμαντος κόσμου, ευστατείας των Αγίων του Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως, ευλαβίας και φόβου του σιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγιεπισκόπου ημών Σάββατου Τιμίου Πρεσβυτηρίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας αυτό του καταξηράν θάλασσα και ρε φιλοκρίστημων στρατού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πολέως ταύτης πάσης πολέως χώρας και τον πίστη οίκουντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και γερών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ πλέον των οδηπορών, αεροπορών, οσονούν καμνών εκπλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ρίστην ημάς που πάσης λήψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός
της συγχάρητη της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης, νόξ δεσποινής ημών, Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάνω των αγυμνημνεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους κι πάσιν εις ζωήν ημών, Χριστό Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει η πάσα δόξα τιμή και προσκύνησης του Πατρί και του Υιού και του Αγίου Πνευματινήν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, και κράξα προς εις ακούσον μου, εις ακούσον μου, Κύριε, και κράξα προς εις ακούσον μου, πρόσχες η φωνή της εις αιώς μου, εντο και κραγένε με προς εις ακούσον μου, Κύριε, κατευθυνθήτω η προσευχή μου ως θυμία ενώπιον σου, επάρσεις των χειρών μου, εσπερίνη εις ακούσον μου, Κύριε. Κύριε, φυλακήν το στόματι μου και θύραν περιοχής περί τα χείλη μου. Μη εκκλίνεις την καρδία μου εις λόγους πονηρίας, του προφασίζεστε προφάσισεν αμαρτίες. Συνανθρώπης εργαζομένοι την ανομία και ου μη συνδυάσω μετά των εκλεκτών αυτών. Παιδεύσει με δικαίως, ενελέει και ελέγξει με, ελέονται αμαρτωλού, μη λιπανάτω την κεφαλή μου. Ότι έτη και η προσευχή μου εν τες ευδοκίες αυτών κατεπόθησαν εχόμενε πέτρες εκριτέ αυτών. Ακούσονται τα ρήματά μου ότι ειδυνθήσαν ως υπάχος γησεράγη, επί της γης διέσκορπίστη τα οστά αυτών κατά τον Άδη. Ότι προσε Κύριε, Κύριε, η οφθαλμή μου, επισήλπισα μη αντανέλθει στην ψυχή μου. Φυλαξών με από παγίδος, εις είναι στη σαντόμη και από σκανδάλων των εργαζομένων την ανομία. Πεσούνται εν το αφιβλίστρο αυτόν η αμαρτωλή, κατά μόνας ημί εγώ, έως αν παρέλθω. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξα, φωνή μου προς Κύριον εδεήθην. Εκαίω ενώπιον αυτού την δεήσιν μου, την θλίψην μου ενώπιον αυτού απαγγελώ. Εν το εκλείπειν έξι μου το πνεύμα μου και εσύ έγνωστας τρίβους μου. Εν οδό ταύτη επορευόμην έκρυψαν επαγίδεμοι. Κατενώνει στα δεξιά και επέβλεπον και ουκίνο επιγίνωσκον με. Απόλετο φυγή απ' εμού και ουκ έστεινο εξητών την ψυχή μου. Εκέκραξα προς τε Κύριε, είπασι ελπίς μου, μερίς μου οι εγγίζοντων. Πρόσχες προς την δεήσιν μου, ότι εταπεινώ την σφόδρα, ρίσε με εκ των καταδίωκοντων με, ότι εκρατεώθησαν υπέρ εμέ. Εάν ανομίες παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε,
ότι παρασύν ο ηλασμός εστί, την συμπανίερον μνήμην Πάτερ Ιγνάτιε, πιστός επιτελούντες εξετούμεθα πόθο, χάριντε παρέχειν ημίν δαψίλη της Χριστού βενήν ίχνεση, και προσβολάς εναντίας των δυσμενών, αποθήνα οι πρεσβείες σου. Ένεκεν του όνοματός σου υπέμεινα σε Κύριε, υπέμεινεν η ψυχή μου εις των λόγων σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων. Μετά Θεόν τας ελπίδας η ανεθέμεθα, εις οι προσπεφευγότες δούλοι σου ιεράρχα, Διός παρησίαν έχων Χριστό, μηδλία λύπης δεόμεθα, υπερημόνη και τεβηνία Πατήρ, συμπαθέστατος Ιγνάτη. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας ελπίσα το Ισραήλ επί των Κυρίων, ή τα σεπτά σου οικούντας μόνας Ιγνάτιε, και πέριξ χώρα πάσα μη θυμνέων σκυρτώσει, σήμερον τελούντες φεδράν εορτήν, επίση μνήμη Άγιε και ευωδίας, πληρούνται πνευματικής, ασπαζόμενοι την κάραν σου. Ότι παρά το Κυρίου το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λύτρωσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομίων αυτού. Όντως θαυμαστός Ιγνάτιε, σοι ανεδείχθης κανόν αρετής και κατήβγασας πάσαν την υφηλίων, τες εν θέη σου πράξεσι, καταπαλέσας των πολυμήχανων, νηπίων ως περαυτών πεζομένων, έδειξας όσιε, διό και δε δόξασε εις ουρανούς, και χαίρον παρίστασε το τρισιλίο φωτί. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσετε αυτόν πάντες οι λαοί. Πάτερ, πατέρων Ιγνάτιε, ιεραρχών καλονία, στενούντων επισκεψής, καταπονουμένουν τε θερμοτάτη αντίληψης, και θλιβωμένων χαράν εκλειπτός, χυμαζωμένων λιμήν ο ευωδίος, οφθής μακάριε, επί γης γενόμενος μετά σαρκός, όθεν και νυν παρέσω. Πάσιν ημίν βοηθός, ότι κρατεώθη το έλεος αυτού επί μας, και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώνα. Χάριν Θεόθεν εξαμένος, πάθη ποικίλα σαρκός, θεραπεύειν τον πίστη σου, τον ναό Ιγνάτιε, προσίων θερμότατα, οξύς προφθάνης της τόσον όνομα, επικαλουμένης εις αντιλήψην, όθεν ειν απαντάς, συνελθόντες άσμας η χρεωστικός, πόθος εγερερώμεν και μακαρίζομεν. Εδόξα Πατρί και Υιόν και Αγίο πνευματικός εφρανθόμεν σήμερον οφείλεν εόρτη επί τη μνήμη του θεραπώντος Χριστού Ιγνατίου του Παμακάρος, ότι κόσμον και τα εν κόσμο εξαπάλων, ον ήχον δελήξ
ορκισάμενος παρά Θεόγιν ηρετήσατο. Πνευματικός Πατήρ, πρώτον εν σκηνόμαση, ανεδείχθης ιερής και πνευματικός ποιμήν, ύστερον λογικών θρεμάτων, τιμηθυμνέων εκκλησία, Θεόθεν Απόσταλης, επαμφωτερής δε διαπρέψας οσίως μυροβλήτης, γενέσθε μετά πότμον ηξίωτε και παριστάμενος τη τρία αδιαλείπτος πρέσβευει υπέρ των ψυχών ημών. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Της μη μακαρίσισεν Παναγία Παρθένε, της μη ανυμνήσεις σου των αλόχευτων τόκων, ο γαρ αχρόνος εκ Πάτρος, εκλάμψας Υιός μονογέννης, ο αυτός εξού της αγνής προήλθεν, αφράστος σαρκώθης, φύση Θεός υπάρχων και φύση γενόμενος άνθρωπος δήμας, ουκ εις διάδα προσώπων τεμνόμενος, αλεν διάδι φύσεων, ασυγχύτως γνωριζόμενος, αυτόν νικέτευε σε μνήπα μακαρίστε, ελεηθήνε τας ψυχάς ημών. Σοφία ορθή, φως ηλάρων Αγίας δόξης, αθανάτου Πατρός ουρανίου, Αγίου μακαρός Ιησού Χριστέ, εδώνες επί την ηλίου δύσιν, ειδώνες πως εσπερινών υμνούμεν Πατέρα Υιόν και Αγίον Πνεύμα Θεόν, αξιόν σε εν πάση καιρής υμνήστε, φωνές εσύες Υιέ Θεού, ζωήνο δίδους. Διώκον
εσπέρας προκείμενον. Η βοήθεια μου παρακυρίου, του πείσαντος των ουρανών και την γην. Η βοήθεια μου παρακυρίου, του πείσαντος των ουρανών και την γην. Ήρα τους οφθαλμούς μου είσαι τα όρη, όθεν ηξ η βοήθεια μου, η βοήθεια μου παρακυρίου, του πείσαντος των ουρανών και την γην. Σοφία Σολομώντος το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν. Δικαίων ψυχέ εν χειρή Θεού, και ούμοι άψητε αυτόν βάσανος, έδοξαν εν οφθαλμής αφρόνων τεθνάνε και ελογίστη κάκωσης η έξοδος αυτών, και η αφημών πορεία σύντριμα. Η δε εισήν εν ειρήνη και γάρ εν όψη ανθρώπων, εάν κολαστώσιν, η ελπίς αυτών αθανασίας πλήρης, και ο λίγα παιδευθέντες μεγάλα ευεργετηθήσονται, ότι ο Θεός επήρασεν αυτούς και έβρεν αυτούς αξίους εαυτού, ως χρυσόν εν χωνευτηρίο εδοκίμασεν αυτούς, και ως ολοκάρπωμα θυσίας προσεδέξατο αυτούς, και εν καιρό επισκοπής αυτών αναλάμψουσι, και ως πινθύρες εν καλάμι διαδραμούνται, κρινούσιν έθνη και κρατήσουσιν λαών, και βασιλεύσει αυτόν Κύριος εις τους αιώνας. Οι πεπιθώτες επ' αυτό συνήσουσιν αλήθειαν, και οι πιστοί εν αγάπη προσμένουσιν αυτό, ότι χάρις και έλεος εν της οσίης αυτού, και επισκοπή εν της εκλεκτής αυτού. Σοφία Σολομώντος το ανάγνωσμα. Δίκαιη εις τον αιώνα ζώση, και εν Κυρίω ο μισθός αυτών, και η φροντίς αυτών παραϊψίστο. Δια τούτε λείψονται το βασίλειον της ευπρεπίας και το διάδημα του κάλους εκ χειρός Κυρίου, ότι η δεξιά αυτούς και πάση αυτούς, και το βραχίονι υπερασπεί αυτών, λείψετε πανοπλίαν των ζήλων αυτού, και οπλοποιήσει την κτήσιν εις άμυναν εχθρών. Ενδύσετε θώρακα δικαιοσύνην και περιθύσετε κόρυθα. Κρίσιν ανυπόκριτον, λείψετε ασπίδα ακαταμάχητον, οσιότητα οξυνή δε απότομον οργήν εις ρομφέαν. Συνεκπολεμήσει δε αυτό ο κόσμος επί τους παράφρονας, πορεύσονται εύστοχοι βολίδες αστραπών, και ως από κύκλου τόξου και νεφών επισκοπών αλούνται, και εκ πετροβόλου θυμού πλήρης ρυφίσονται χάλαζε. Αγανακτήσει κατά αυτόν είδωρ θαλάσσης, ποταμί δε συγκλήσουσιν από τόμος, αντιστήσεται αυτής πνεύμα δυνάμεως, και ως λέλαψ εκλικμίσει αυτούς, και ερημώσει πάσαν την γην ανομία, και η κακοπραγία επιτρέψει θρόνους δυναστών. Ακούσατε ουν βασιλείς και σύνετε, μάθετε δικαστέ περάτων γης, ενωτήσαστε οι κρατούντες πλήθους και γεγαυρωμένοι επί όχλης εθνών, ότι εδόθη παρά Κυρίου η κράτηση ημίν, και δυναστεία παρά υψίστου. Σοφία Σολομώντος το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομεν. Δίκαιος εάν φτάσει τελευτήσε, εν αναπαύση έστε. Γύρας γάρ τίμιον, ούτω πολυχρόνιον ουδέ αριθμό έτων με μέτρητε. Πολιά δε εστι φρόνησης ανθρώπης, και ηλικία γύρος, βίος ακυλίδωτος. Ευάρεστος Θεό γενόμενος ηγαπήθη, και ζών μεταξύ αμαρτωλών μετετέθη. Υπάρχει μη κακία αλλάξει σύνεσιν αυτού, η δόλος απατήσει ψυχήν αυτού. Πασκανία γάρ φαλόφτητος αμαυρεί τα καλά, και ρεμβασμός επιθυμίας μεταλλεύει νουν άκακον. Τελειωθείς εν ολίγο επλήρωσε χρόνους μακρούς. Αρεστή γάρ ειν Κυρίω η ψυχή αυτού. Διά τούτο έσπευσεν εκ μέσου πονησίας. Είδε λαοί ειδώντες και μη νοήσαντες. Μη δε θέντες επί διανία το τιούτον. Ότι χαράς και έλεος εν της οσής αυτού. Και επίσκοποι εν τες εκλεκτής αυτού. Πομεν πάντες εξ όλης της φύης και
και εξ όλης της διανοίας ημών είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών εωμεθάσου πάξιν ελέησον. Κύριε ελέησον, Ελέησον ημάς ο Θεός και τα το μέγα ελεόσου, δεομεθάσου πάξιν ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετίδομεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σάβα. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετίδομεθα υπέρ των αδελφών ημών των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών και πάστης εν Χριστώ ημών αδελφότος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετίδομεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων, εν την πόλη ταύτη των ενωριτών επιτρόπων, συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετίδομεθα υπέρ των μακαρίων και δημοτητών του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των προαναπαύσαμενων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδε ευσεβώς κειμένων και πανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετίδομεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτων αουτούτο, κοπιών των ψαλών και υπέρ του περαιστώτος λαού, το επεκτεχωμένο του παρασωμαία και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συνόξ να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωση. Καταξίωσον Κύριε εν της πέρα ταύτη ανάματι της φυλακθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε Θεός των πατέρων ημών και νετών και τα δοξασμένων των ομάσου εις τους αιώνες. Αμήν. Γιάννη το Κύριε το λεός εφημάς και θα απελπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε δίδοξα με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα συναντήσα με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε φώτισα με τις δικαιώμασή σου. Κύριε το όλος σου εις τον αιώνα τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένος, συ πρέπει ύμνος, συ δόξα πρέπει. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσουμε την δεήσιν ημών το Κυρίο. Κύριε ελέησον. Αντιλάβους όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, τη συγχάρητη. Κύριε ελέησον. Την εσπέραν πάσιν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτων παρά του Κυρίου ετήσομεθα. Παράσκου, Κύριε. Άγγελων ειρήνης πιστών οδηγών φύλακμζικών των σωμάτων ημών παρά του Κυρίου ετήσομεθα. Παράσκου, Κύριε. Συγγνώμη για άψιν μαρτιών και των μελημάτων ημών παρά του Κυρίου ετήσομεθα. Παράσκου, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τες ποιες ημών και ρήν το κόσμο παρά του Κυρίου ετήσομεθα. Παράσκου, Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανή εκτελέσε παρά του Κυρίου ετήσομεθα. Παράσκου, Κύριε. Χριστιανά, τα τέλη της ζωής ημών ανώδυνα ενεπέσυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φόβερου βήματος του Χριστού ετήσομεθα. Παράσκου, Κύριε. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης νόξ δεσποινής ημών Θεοτόκου και υπερθένου Μαρίας, με τα πάνω των Αγίων μνημονεύσαντε σε αυτούς και αλλήνους και πάσιν την ζωήν ημών Χριστό Θεό παραθόμεθα. Συ, Κύριε. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συνόξ να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου. τα σκευαλάς ημών το Κύριο κλείνομεν. Συ, Κύριε. Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένων και δεδοξασμένων του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και εις τους αιώνας των αιώνων.
Αμήν των αέρων δυνάμεων αρχιστράτηγοι. Την σεπτήν σου πανηγύριν εκτελούντες Θεόσοφε, σε επικαλούμεθα Πάτερ Άγιε, πάσης οργίστε και θλίψεως ημάς διαφύλατε, του δοξάζειν σε αΐν ευχαρίστως και απασίτα παράδοξα, πανταχού των θαυμάτων σου, Κύριε, την διαπυρός μη θεμνημαίων, των μπροστά την γερέροντες. Τίμιος εναντίον Κυρίου θάνατος, την ζωήν ενδείκνυσας, επί πόνος υγνατίε, πάντες ανεφήμισαν υποθήσαντες, τον εν Χριστώ βίον όσιε, διό και προσυρροκόντο, πλήθηση των μοναστών ευλαμός, εν θα επίξας, Παναίδημε, τα σεπτά σου μόνος και όλων τρόπος, εαυτούς οι ανετήθουν, κλαίος μη θύμνης και καύχημα. Ιεροί σου, Κύριε, ενδύσσονται, το Θεό παριστάμενος με τα πάντων υγνάτιε, των Αγίων πρεσβεύε, όπως ηλαίος αμαρτωλήσιμεν γέννητε, εν ώρα της κρίσεως και μερίδος δεξιάς παραστάτας ενδείξετε, ημάς οι άπαντας και τρυφής παραδείξου αξιώσει τα ίδια συμπαθία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εν τη προς Θεόν εκδημία σου, Ιγνάτιε όσιε, αθυμίας νέφος, το πλήθη των μαθητών σου επέπεσε και παρισταμένη την κλίνη σου τρινούντες έλεγον, Πάτερ ημών Άγιε, μοιάσεις ημάς ορφάνους, ους θεία των καμάτων σου. Εκ του δρύμου της κοσμικής ψυχήσεως προορίζον αποσπάσας εις τον ημώνα τούτο της ησυχίας. Μετεφύτευσας και τη πνευματική ardία των λόγων σου, ως καλός φυτοκόμος
δάσκαλος σόφος, παραμυθίαν δεδοκός είναι συναυτής, νοήτος και συμπαθός επίηθες και τελευταίων λόγων την ειρήνην λοιπόν εις την ουράνιον νήξην μετέβης, ηθωμένος εν τα του αμηχάνου κάλους της θρήσιλίου δόξης, απολάμης εμφορούμενος, αλλά παρέσω μέσον και ημών αοράτος ιεράρχα Χριστού, εκλυντρούμενος ημάς των δεινών του δελίαν και οδηγών και φωτίζων προς σωτηρίαν τας ψυχάς ημών. Και νυν και αΐμ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ναός και πύλη υπάρχεις, παλάτιον και θρόνος του βασιλέως, παρθένε πανσέμνε. Δισολυτρωτής μου Χριστός, ο Κύριος, της εν σκότη καθεύδουσιν επέφανεν. Ήλιος υπάρχον δικαίωση μήνης, φωτίς εθέλουν, ους έπλασεμ κατ' εικόνα ιδίαν χειρίτη αυτού. Δύο πανύμνητε ως μητρικήν παρησίαν, προς Αυτόν κεκτημένη. Αδιαλείπτος πρέσβευε σωθήνε τας ψυχάς ημών. Εις τον δουν σου δέσποιτα κατά το ρήμο στην ειρήνη, ότι το ενέπτυμε μου το σωτήριον σου, ότιήμασας κατά πρόσωπον πάντων λαών φως αποκάψιν εθνών και δόξα λόγους Ισραήλ. Άιν στο Θεός, άις ισχυρός, άις θάντος ελέησιν ημάς. Άιν στο Θεός, άις ισχυρός, άις θάντος ελέησιν ημάς. Άιν στο Θεός, άις ισχυρός, άις θάντος ελέησιν ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησιν ημάς, Κύριε ηλάστη διτάς ημαρτίας ημών. Δέσποτα συγχώρησον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε Κύριε τας ασθενείας ημών. Ένικεν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιασίτω το όνομά σου, λαθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το τένημά σου, ως ουρανό και επί της γης. Τον άτον ημών των επιούσιων δώσει ημί σήμερον, και άφηση μην τα αφλήματα ημών, ως και εμείς αφιέμεν τις φυλέτες ημών,
και μη συνέγγιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του ποιμενάρχην μη θύμνης Ιγνάτιον ασμασί. Μετά πνευμάτων. Με τα πνευμάτων δικαίων, τελειωμένων, τα τσίχας των δούλων σου σώτεραν άπαυσον, Πιλάτων αυτάς εις τη μακαρίαν ζωή την πάραση φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυσήν σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο καταβάσεις άμην, και τας οδύνας λύσος των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτεραν απόψον. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών η αγνή και άχραντος Παρθένος, η Θεόν αφράστος κοίσασα, πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε, και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησιν ημάς ο Θεός και τα μέγα ελεός σου, Δεό μετά σου πάξιν ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών, των κεκοιμημένων δούλων του Θεού, Ηλιού Αρχιερέως Μαρίας Λαύρας και Παναγιώτου, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής πάμπλη μέλημα ακούσιοντε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος Θεός τάξτας ψυχάς αυτών εν τα ειδή και να πάβονται, τα λέει του τετοιμαστήν τρώνων και άψτον από των αμαρτιών, παρά Χριστό το θανάτο βασιλικητή ημών ετήσομεθα. Του Κυρίου δεηθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβλων καταργήσας, και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον, τας ψυχάς των κεκοιμημένων δούλων σου Ηλιού Αρχιερέως Μαρίας Λαύρας και Παναγιώτου, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα απέδρα οδύνη λύπη και στεναγμός. Παν αμάρτημα το παραυτόν πραχθέν εν λόγω η έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ουκ έστιν άνθρωπος ο ζήσετε και ουχ αμαρτήσει. Σίγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Του Κυρίου δεηθόμεν, ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η μακαρία ανάπαυσης των κεκοιμημένων δούλων σου Ηλιού Αρχιερέως Μαρίας Λαύρας και Παναγιώτου, Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθόμεν, ότι η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση των κεκοιμμένων δούλων σου, ον εμνήμων έψεμεν Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν τον άκουσου Πατρί και Παναγίου και αγαθό και ζωπιός πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αημνηστή αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αημνηστή αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αημνηστή ημών. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη. Αιωνία η μνήμη, αιωνία η μνήμη, αιωνία αυτόν η μνήμη.
Τον ποιμέν αρχήμη θύμνης Ιγνάτιονας μαζί, τον μετα πάντων Αγίων δοξαστέντα εν θαύμαση, υμνήσομεν απαύστος η πίστη, συμφώνος εν δι' τούτο εορτή, και ως πλήστα κατηδόντες υπ' αυτού, θεραπευθέντα πάθη εκβοήσομεν, δόξα το σε δοξάσαντι, Θεοδόξα το σε στεφάνωσαντι, δόξα το ενεργούντι δια σου πασινιάματα. Και νυν και αΐν και Ιησούς Άννας των αιώνων αμήν. Του Γαβριήλ φθεξαμένου συμπαρθένε το χέρε, συν τη φωνή σαν κούτο ο των όλων δεσπότης, εν σύ τη Αγία κυβωτό, ως εφείο δίκαιος Δαβίδ, εδείκτης πλατητέρα των ουρανών, βαστάσασα τον κτίστην σου, δόξα το ενικήσαν διενσύ, δόξα τον προελθόν διεξού, δόξα το ελευθέρωσαν ημάς, δια του τόκου σου. Λόγισον. Χριστός Θεός ημών πάντην ειν και εις τους αιώνας των αιώνων. Στερέωσε. Στερέωσε. Αμήν. Την τιμιωτέραν Στερέωσε. στερέωσαν, Κύριε, ο Θεός, την Αγίαν και αμόμητον πίστην των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, συν τη Αγία αυτού Εκκλησία και τη πόλη ταύτης εις τον αιώνα των αιώνων. Περιγέ αυτό και σώσ' νημάς. Την τιμιότεραν των χερουβίμ και έναν φετερανά συνδύτως σαν σεραφείμ, την αδιαυτορός των όγων του Κουσαντινών εστατόκον σε μεγανίνομεν. Δόξα σοι Χριστέ Θεός υπισμόν δόξα σοι. Μην δόξα Πατρικία και Υιό Πνεύματι και νικαία ή και Ιησούς Άννας των αιώνων αμήν. Κυριλέησον, κυριλέησον, κυριλέησον. Πάτερ Άγιε ευλογήσον. Χριστός λίθνος εσμών τες πρεσβείες της Παναχάντου Παναμού Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του νικησοποιού σταυρού προστασίας των ημείων παρανίων δράμας μάθων, οικεσίας του τιμίων δόξου προφήτου προδρόμων και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων δόξων πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων δόξων καλύκων μαρτύρων, των οσύνθεφορων πατριμών, του Αγίου Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων Σκήτης του Ματουργού, του Αγίου Νεκταρίου Πινεπόλους του Ματουργού, των Αγίων Κηδικαίων των Πατρών Ακίμ Γιάννης, των Αγίων Ναζαρίου, Γερβασίου, Προτασίου, Κέλσου, Μεδιολάνων, Κοσμά και Νικολάου, της Οσίας Παρασκευής της Επιβατινής, Ιγνατίου του Θαυματουργού Αρχιεπισκόπου Μυθύμνης, του Οσίου Νικολάου Βιατόσα, πρίγκιπα Τσερνικόβ και Θαυματουργού των Σπηλαίων του Κιέβου, όν και τη μνήμη του Λούμιν και πάνω των Αγίων, ελέησε και σώσει ημάς ως αγαθός φιλάνθρωπος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησε και σώσει ημάς. Αμήν. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ που ήρθατε, παρόλο που ο καιρός είναι πολύ χάλια. Και δεν νομίζω είχα τόσα αερόπεδα άλλη φορά του Αγίου Ιγνατίου. Σας ευχαριστώ και γι' αυτό. Επίσης, χαίρομαι πολύ που είναι ο γαμπρός μου μαζί μας, ο πατήρ Κωνσταντίνος Κουτρούμπας, από τον Τίμιο Σταυρό του Στράσμπουργκ, και θα τον παρακαλέσω να μιλήσει για τον Άγιο Ιγνάτιο. Maybe the kids will understand. So thank you, Father. It's a blessing to be here tonight. So I just want to remind everyone, especially those of you that have roots from Mytilene,
I don't have roots from Mytilene, but you all have a wonderful saint. You have a wonderful saint. And so you're very blessed because you don't just have one wonderful saint, you have a lot of wonderful saints. And you're even more blessed because in this area and beyond, all of us have been blessed with having Father Nicodemos of blessed memory, who is also from Mytilene. So just the gentle reminder and encouragement, Presbytera Evangelia, who does have roots from Mytilene, we came down from Strasbourg to honor the saint. And I'm grateful from my father-in-law that he's faithfully does the services for St. Ignatius. And I didn't hear about St. Ignatius until I first was in Reading, where there also are Mytilenae. So again, the gentle reminder is treasure your saints, and they're the inheritance of all of us Orthodox Christians, all of us Greeks, not just if we're from Mytilene, but all of us Greeks and all of us Orthodox Christians. Whether the Eagles remain undefeated throughout the season, or the Steelers or the Eagles go to the Super Bowl, if we thank God, that may help us for our salvation, but it's not gonna, if we neglect the spiritual treasures we have, it's not gonna help us. And so here is another, again, opportunity to honor these wonderful saints who are alive and well and who are in our midst. And when we call upon them, they're there and they're waiting for us to call upon them. So with St. Ignatius, in the world prior to ordination, his name was John, and his last name was Agalianos. He was born in 1480 in the village Farangas of Calonis, and from his childhood age he presented an inclination for the monastic life. However, following his father's will, he married the pious Maria, and a little later he was ordained priest and appointed parish priest in Faranga. But when he lost his wife and all his children, except one Methodios, about whom we know because he also followed the monastic life, from starvation he decided to practice asceticism. So again, the reminder, this saint went through incredible crosses that most of us can't even fathom or comprehend. He lost his wife and most of his kids. Fandasu, I mean, you can't even, many times. And yet, where did he turn? He turned to the Lord. The Eagles and the Steelers wouldn't have saved him then. With all due respect to the Eagles and the Steelers fans, I'm sorry. I love the Eagles and I'm from Philadelphia, but, again, we have to have our priorities straight. So in a very small distance from Faranga, there was an abandoned church, the Catholicon, of the monastery Panagia of the Myrtle, as is mentioned in a patriarchal document of 1331. John had erected the church, which was in the ownership of his family, and he settled there together with his now elderly father Emmanuel and his son Methodius. They built new buildings and founded a small monastery. The fame of the saint, however, and the respect which the inhabitants of the area nurtured for his person briefly led faithful and believing Christians near him. The saint then decided to found at the Myrsiniotissa a female monastery and to settle the monks at another point where the ruins of a church dedicated to the Archangel Michael were at an estate which also belonged to the family of the Gallianon. And thus the Limonos monastery was founded with the saint himself as the abbot. And it's just, again, the gentle reminder, Taxiarchi, right? It's in a month from now, that, from Mytilene and beyond, we honor the archangels. And so, again, we honor the treasures, the spiritual treasures that are our saints.
In March of 1530, Ignatius composed his will, which is preserved in 2 manuscripts of the monastery and has been published repeatedly. His will, completed also by 3 more later letters of the saint towards the abbess and the nuns of the Myrsidiotisis monastery, comprised in essence the rubrics based on which the 2 monasteries functioned, which the saint founded. A little after the composition of his will, the saint traveled to Constantinople. While he was at the capital city, the then metropolitan of Methymnis Macarius reposed, and the saint was selected by the Sacred Synod of the Patriarchate as his successor. Despite his initial objections, he arose finally to the metropolitan throne of Methymnis, which he adorned with his sanctity and love for his pleroma. So he didn't seek out the glory, but the Lord called him to a function within the church, and he humbly and obediently responded to the call of the Lord. And as the head pastor, as the bishop, he was distinguished for his prudence, his care for the believers, but also for his intense social activity. According to tradition, he quit from the throne and retired to the dependency of the Julian mercenaries near the village of Dacia to live the rest of his life as a hesychast. The year of his repose is debated, based, however, on one sacred court document, which is preserved in the Ottoman archive of the monastery. It must be dated in the year 1566. After his repose, St. Ignatius was buried in the sacred Catholicon of the Myrsidiotisis monastery. The tomb of the saint remains sealed according to the command which he himself had left to the monks and nuns. 9 years after his repose, the Patriarch of Alexandria, Sylvester, visited the monastery, and bowing to kiss the slab of the tomb, he felt an ineffable fragrance, and he decided to open the tomb, and with its unsealing, the church was flooded by the fragrance of the relic. Another gentle reminder, imagine if they cremated the saint. We would have been deprived of this great blessing. If they had cremated the saint, no fragrance coming from the relics then. But see how we honor as Orthodox the body? We don't cremate. We honor the body because Christ wasn't cremated, the Panagia wasn't cremated, and the saints weren't cremated. So if it was good enough for them, it needs to be good enough for us. St. Ignatius is considered justly the reformer of Lesbos in the beginning of the 16th century, a period during which the occupation of the island had led the inhabitants and the financial, educational, and social reality to very low levels. And so the saint was always there for the people to nurture them and guide them spiritually. The skull of St. Ignatius is preserved in the triple silver reliquary and is presented for veneration at the Church of St. Nicodemus in the back courtyard of the monastery. It is often transported outside the monastery to various villages of the eparchy of Methymnis, where an official welcome and hospitality of the skull at the village is given for a few days until all the inhabitants receive the grace of the saint. With this liturgical manner, the saint continues in essence to go about and sanctify the villages and the inhabitants of the eparchy, as he also did during the period of his archpastorship. As during the duration of his earthly life, thus also after his repose, the saint was a spring of hope and consolation in difficult moments of the inhabitants of the eparchy of Methymnis. A characteristic and charming description of one such difficult moment and the saving intervention of the saint is preserved in the document numbered A9 of the library of the monastery. It refers to the recollection which there was a note written here that a monk wrote for him and for which, it mentions that in 1680, the area was wounded by a 2-month series of bad weather with freezing and drought, which destroyed the green vegetation and all the plants. And the solution was given
miraculously, on February 25th of 1680, after the litany of the relics of St. Ignatius from the monastery and the relics of St. Tikhon from Limonos Monastery. And so it mentions here that with the weather, everything was being destroyed, and the people were very concerned about what's going to happen, and they went to the Mirsiniotis Panagia and took the holy relic of St. Ignatius and the holy relic of St. Tikhon from Limonos Monastery, and they met the two relics at one of the threshing fields, and as they did the holy water service, immediately a south wind arose and the weather changed, and at midnight, the grace of the saints brought a soft and wondrous rain till it dawned, where all the land was satiated, and great joy happened to the people, and especially there at Limona, where there are all these treasures, and in all Mytilene. And so may we remember once again that the saints are there, they're present, they're there for us to call upon them. They're not just in some kind of box locked away for us to forget about. They're there, present in our daily struggles, present in our daily lives. They help physically if the Lord wills, and they help us even more so mentally and spiritually. But we need to turn to them, and we need to ask them to help us grow in our faith and grow in our love, and siga siga, slowly grow closer to God and benefit our souls. So may we all have St. Ignatius' prayers. Να έχουμε την ευχή του Αγίου. Αμήν. Do you want to take the cross, Nikki? Sure. Μπάτερ Κωνσταντίνου για τα ωραία του λόγια και βοηθιά σας και αύριο με το καλό.